το χώρο όπου θα αναγερθεί το Μουσείο Ολοκαυτώματος Θεσσαλονίκης στον παλιό σιδηροδρομικό σταθμό, από όπου αναχωρούσαν τα τρένα του θανάτου για τα ναζιστικά στρατόπεδα συγκέντρωσης, επισκέφθηκε ο αντιπρόεδρος της κυβέρνησης Παναγιώτης Πικραμένος. Μέλη της Επιστημονικής Επιτροπής Μελέτης του Έργου τον υποδέχθηκαν και αφού του έδειξαν τα σχέδια και τον ξενάγησαν στο χώρο, ζήτησαν την παρέμβαση της κυβέρνησης για να προχωρήσουν με μεγαλύτερη ταχύτητα οι διαδικασίες για την αντιμετώπιση γραφειοκρατικών προβλημάτων και άλλων που σχετίζονται με γειτονικές ιδιοκτησίες. Στη συνέχεια, πραγματοποιήθηκε στο δικητήριο σύσκεψη υπό τον αντιπρόεδρο της κυβέρνησης με τη συμμετοχή του Υφυπουργού Εσωτερικών Μακεδονίας Θράκης Θεόδωρου Καράγλου και όλων των εμπλεκόμενων υπηρεσιών, στην οποία συζητήθηκε το θέμα. Είχαμε και το πρωί και τώρα, κάναμε μία καταγραφή των προβλημάτων τα οποία ανακύπτουν και τα οποία είναι πολλά τα προβλήματα. Είναι η χρήση, είναι το ιδιοκτησιακό, οι παραχωρήσεις, η χρηματοδότηση, εξετάσαμε εναλλακτικές λύσεις. Ο κύριος Δήμαρχος Θεσσαλονίκης ανέλαβε να μας διευκρινίσει ορισμένα πράγματα σχετικά με την ιδιοκτησία του Δήμου και αποφασίσαμε να επαναλάβουμε εδώ τη συγκέντρωσή μας στις αρχές του Μαρτίου. Αισιοδοξούμε ότι θα λυθούν ορισμένα τεχνικά προβλήματα τα οποία υπάρχουν και το έργο θα προχωρήσει επιτέλους με πολύ γρήγορους ρυθμούς. Θα ξεκαθαρίσουμε το ιδιοκτησιακό, θα ξεκαθαρίσουμε τους όρους δόμησης και παράλληλα η διαδικασία των μελετών συνεχίζει να τρέχει, είναι μια ανεξάρτητη διαδικασία για να μην έχουμε καθυστερήσει το έργο. Θεωρώ ότι μετά από 5 χρόνια όπου δεν είχε γίνει τίποτα για το συγκεκριμένο έργο, κάτι που όλοι θέλουμε, είναι ομόφωνη η θέληση του ελληνικού λαού και προφανώς και της κυβέρνησης να προχωρήσει το συγκεκριμένο έργο, ξαναμπαίνει το τρένο στις ράγες του, υπάρχει καλή βούληση, υπάρχει ο συντονιστής της όλης της προσπάθειας, ο κύριος Πικραμένος, και θεωρώ ότι σύντομα θα είμαστε σε θέση να ανακοινώσουμε και ημερομηνίες και χρονοδιαγράμματα. Κανείς από εμάς δεν διαφωνεί, κανείς από εμάς δεν θέλει να γίνει με τον λαμπρότερο τρόπο το Μουσείο του Εβραϊκού Ολοκαυτώματος. Το θέμα όμως είναι να γίνει το συντομότερο δυνατό, να γίνει στην καλύτερη δυνατή θέση και να έχει τις προσβάσεις αυτές έτσι ώστε να λειτουργήσει με τον καλύτερο δυνατό τρόπο. Είναι πολλά τα θέματα τα οποία πρέπει να επιληθούν. Εγώ δεν συμμερίζομαι την αισιοδοξία ότι μπορεί να ξεκινήσει άμεσα, αλλά γι' αυτό βρεθήκαμε σήμερα όλοι εδώ, γι' αυτό θα ξαναβρεθούμε, θα βρεθούμε πολλές φορές για να δώσουμε τις λύσεις στο θέμα αυτό. Για μένα που, εν πάση περιπτώσει, είμαι πρόεδρος της Ισραηλιτικής κοινότητος, τα θέματα είναι απλά, αλλά είναι για μένα. Δηλαδή, έχουμε ένα συμβόλαιο που υπογράψαμε για 30 στρέμματα, για 15 στρέμματα, για 30 χρόνια. Εκείνο το οποίο ζητήσαμε από την πρώτη στιγμή ήταν ότι το συμβόλαιο έπρεπε να επεκταθεί για 99 χρόνια. Αυτό είναι ένα απλό πράγμα, μια υπουργική πράξη. Θα μπορούσε να είχε γίνει. Στη συνέχεια τα 15 στρέμματα γίναν 3. Σήμερα ξαναδιαπιστώσαμε ότι χρειάζονται τα 15, διότι πήγαμε στο χώρο που θα αναγερθεί το μουσείο και είδαμε ότι κάναμε ένα μουσείο σε μια γωνία μέσα, σαν να ντρέπεται το μουσείο να υπάρχει. Δεν θέλω να πω τίποτα άλλο αυτή τη στιγμή. Απλώς θέλω να πω ότι αυτό το μουσείο είναι το μουσείο της πόλης που αφορά κυρίως σχετικά τη μνήμη των χαμένων συμπολιτών μας από την ναζιστική θηριωδία και βεβαίως αναδεικνύει την παρουσία της Εβραϊκής Κοινότητας, την πολλών αιώνων παρουσία της Εβραϊκής Κοινότητας στην πόλη. Δεν θέλω να το κάνω σαν το ελληνικό, δεν θέλω να πω συγκεκριμένη ημερομηνία, είναι παρακινδυνευμένο. Οι αρμόδιοι παρουσίασαν τα σχέδια στον κύριο Πικραμένο και ανέλησαν τα προβλήματα που υπάρχουν στην εφαρμογή των σχεδίων και του Προεδρικού Διατάγματος.